Ξέρεις τι είναι αληθινό? Εγώ, η ψυχή μου, η διάθεσή μου, οι επιθυμίες μου. Όσο αλλάζω εγώ, ο κόσμος αλλάζει. Από εμένα ξεκινάει η αλλαγή. Από τον τρόπο που βλέπω τα πράγματα γύρω μου. Κάποτε ήμουν ερωτευμένη με το κόκκινο. Πια νομίζω πως δεν μου πάει καθόλου. Ίσως μια μέρα το ξαναερωτευτώ. Και ενώ ήμουν αυτή που τα έβαζε όλα σε κουτάκια, τώρα έχω βρει τρόπο να τα βάζω όλα στην καρδιά μου. Υπάρχουν μέρες που ξυπνάω και νιώθω πως δεν έχω τη δύναμη να κάνω βήμα. Και κάποιες άλλες πάλι που νιώθω πως μπορώ να κατακτήσω όλο τον κόσμο. Μερικές φορές σε περιμένω 10 λεπτά και μου φαίνονται αιώνες. Άλλες πάλι χάνονται σε μια στιγμή, αρκεί να σε κοιτάζω. Χθες είχα κολλήσει στην κίνηση για ώρες και ήταν σκέτο μαρτύριο. Σήμερα πέτυχα το αγαπημένο μου κομμάτι και 3 ακόμη λεπτά στο αμάξι δεν ήταν κι άσχημα. Τι ώρα είναι? 8 το απόγευμα. Κάποιες μέρες στις 8 ξημερώνει. Άλλες πάλι είναι το τέλος μιας δύσκολης μέρας. Η έννοια του χρόνου είναι σχετική. Διαφορετικά μετράει για μένα, διαφορετικά για σένα. Ίσως υπάρχει ένα μόνο πράγμα που καθορίζει το χρόνο. Η διάθεσή μου. My mood.